Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαστε άλλη μία Παρασκευή βράδυ μαζί σας. Η Μαρίνα, και η Φωτεινή Καριστινέου. Και όπως είπαμε, η καλεσμένη μας, η, σας το είχαμε πει άλλωστε, για άλλη μία φορά, η Κατερίνα, η Καλατζόπουλου. Καλησπέρα και από μένα. Είχαμε πει ότι θα είναι μία εκπομπή συνέχειας, οπότε τη συνέχεια τη βλέπετε. Αλλά τη συνέπεια δεν είδατε. Είχαμε μια καθυστέρηση για λόγους, δεν θα πω τεχνικούς, δεν είχε να κάνει με την εκπομπή, με το κανάλι, με το στούντιο, είχε να κάνει με ένα δικό μας θέμα. Ευτυχώς όλα καλά. Συμβαίνουν και τα προόπτα και όταν μια εκπομπή είναι και ζωντανή, έτσι δεν είναι. Μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε, οπότε δεν. Όλα στο πρόγραμμα είναι και όλα εκ της προγράμματος. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε και πούμε όλα αυτά τα ωραία που έχουμε να πούμε με την Κατερίνα. Τη συνέχεια το προηγούμενο. Ναι. Θα πρέπει να πω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους σας, εσάς τους πολλούς οι οποίοι μας βλέπετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά μας, τιμή μας. Και τα σχόλια τα βλέπουμε και τις παρατηρήσεις σας. Απαντάμε κιόλας. Έχουμε αρχίσει πλέον και εξοικειωνόμαστε. Έτσι, Κατερίνα, πώς με βλέπεις, βελτιώνομαι. Σε καλό δρόμο. Σε καλό δρόμο είμαι. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ, γιατί αυτό δείχνει την αποδοχή σας προς το πρόσωπό μας. Να πω λοιπόν, για να μην έτσι, το αφήσω για μετά, γιατί θα πούμε πράγμα. Με αφορμή και αφόρμηση ένα μήνυμα το οποίο έλαβα στο κινητό μου τώρα, έτσι, καθοδόν, από την πολύ σπουδαία καλλιτέχνηδα του τόπου μας, την Ειρήνη τη Βραχάμη. Να της πούμε καλησπέρα. Καλησπέρα, Ειρήνη. Καλησπέρα, Ειρήνη. Καλησπέρα. Λοιπόν, η Ειρήνη είναι ο συνεχιστής και αυτού του, ας το πούμε έτσι, του κλάδου του τραγουδιού στο νησί μας. Δηλαδή και της παραδοσιακής, αλλά και της λαϊκής. Και το λέω αυτό διότι σαν σήμερα, το 1988, έφυγε ο Πάνος ο Γαβαλάς. Δεν χρειάζεται να πω εγώ πριντά, για τον Πάνο τον Γαβαλά. Αυτόν τον εξαιρετικό καλλιτέχνη, τον οποίο γνωρίζει όχι μόνο όλη η Ελλάδα, αλλά είναι γνωστός και στην Ομογένεια και όχι μόνο. Επειδή όμως έχουμε και συγγενικούς δεσμούς και φιλικούς, να πω από εδώ, παρόλο που είναι τόσα χρόνια μετά και πάλι συλληπτήρια στην οικογένειά του, 35 χρόνια, ήταν φίλος με τον πατέρα μας, τον Γιώργο Καριστινέο, πολλές όμορφες έτσι, στιγμές, περιστάσεις, περιόδους, είχαν περάσει πολύ όμορφα μαζί. Ναι. Έχουν περάσει 35 χρόνια, αλλά είδες τελικά οι αξίες δεν χάνονται, η φωνή και το έργο που αφήνει ο καθένας είναι αυτό που δεν ξεχνιέται ποτέ, ναι. Και είναι και η κληρονομιά του στις επόμενες γενιές. Έτσι, έτσι. Και είναι και ένας τρόπος για τους νέους δημιουργούς να παραδειγματίζονται και να πατάνε πάνω στα χνάρια των παλαιών για να μπορούν να... Ας το θυμηθούμε λοιπόν αυτό έτσι σήμερα. Νομίζω σήμερα ήταν και το τέλος της μάχης του Στάλιν. Αυτό είναι ιστορικό γεγονός, ναι. Για πες μας για το μήνυμα. Αυτό λοιπόν, το μήνυμα ήταν να μας πει ότι θα μας δει, προσπαθήσει να μας δει, γιατί δεν μπορεί πάντα να μας βλέπει ζωντανά. Θα το πω, το έχω συζητήσει μαζί της βέβαια, αλλά θα κάνω... Σας παρακαλέσω να το πει, είμαι έξω, είμαι πάλι έξω από το πλάνο. Λοιπόν, ναι. Έχω συζητήσει και μαζί της, αλλά θα το πω και από εδώ. Ζωντανά, ότι την περιμένουμε εδώ για να τα πούμε της. Με την κιθάρα της, ναι, μην τα λες όλα, ναι, να κάνουμε μία εκπομπή αφιερωματική και στην Ειρήνη τη Βραχάμη, η οποία συνεχίζει και μία οικογενειακή της παράδοση, γιατί μην ξεχνάμε, ο σπουδαίος Μανώλης Γεράρδης ήταν θείος της, οπότε αν μιλάμε και για το παραδοσιακό κομμάτι, αλλά με την Ειρήνη τη Βραχάμη θα πούμε και άλλα πράγματα και άλλα τραγούδια. Δεν θα τα πούμε όμως από εδώ,
Και δεν θα τα πούμε από εδώ, γιατί όπως είπα και στην προηγούμενη εκπομπή και το έχω πει και επανειλημμένως, λέμε κάτι εμείς και το βλέπουμε μετά, το ξαναείπα αυτό, να το παίρνουν και να το παρουσιάζουν κακεκτυπικά, θα το πω. Όχι, θα το δείξουμε εμείς εδώ και θα το δείξουμε έτσι όπως θέλουμε, μπορούμε και πρέπει να είναι. Λοιπόν, και μετά από αυτά, έχουμε εδώ το κορίτσι μας, γιατί απόψε θα την ξεψαχνίσουμε. Κατερίνα, τώρα είναι τα δύσκολα, ε. Η προηγούμενη εκπομπή ήταν εισαγωγική, άμα είσαι λίγο στο κλίμα. Έτσι, χαλαρή για να... Κοίταξε, έχει κάνει κι άλλη εισαγωγική. Ναι. Για τη... Όλα θα μας τα πεις. Και για τη στήλη της μαγειρικής με τη μητέρα σου και πώς το σκέφτεστε, τόσο όσο... Αν, ναι, τόσο δεν όσο... Όχι, δεν θα τα πούμε όλα. Εσύ θα κρίνεις τι θέλεις να πεις. Θα μας πεις πλέον και ως αντιπρόεδρος του Σύριου, πώς βλέπεις το αύριο του Σύριου και έχεις, τι θα ήθελες, να, πώς θα ήθελες να δεις τον Σύριο, ας πούμε, να προχωράει, γιατί μας ενδιαφέρει και αυτό. Αυτό δεν μας πειράζει να το πει, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό είναι κάτι, ένα στοιχείο εγγενές του Σύριου, δηλαδή το πώς θα είναι αύριο ο Σύριος είναι ο Σύριος. Ο οποίος σημερινά έτσι και αύριο θα είναι αλλιώς. Δεν μπορεί κάποιος άλλος να αντιγράψει ένα μύθο. Γιατί είναι, ναι, ακριβώς. Οπότε εκεί μπορείς να μιλήσεις. Αν ετοιμάζετε κάτι, αν ξεκινάτε κάτι, τώρα θα μας τα πεις. Τι να κάνω, πρέπει να. Θα ρωτήσω. Ναι, έτσι. Ας κάνω το πάσχο. Λοιπόν, έτσι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν κάνει λοιπόν. Μπορείς να το δεις και εσύ ό,τι θέλεις. Δεν το ξέρω. Αυτονόητο. Λοιπόν, και ρωτάω λοιπόν, ήσουν, πώς να το πω, στα τσικόρε, παιδιά, να το πω έτσι, στα τσικόρε. Ναι, στην παιδική ομάδα, στα φιντανάκια. Εξελίχθηκες και χορευτικά, αυτό το συζητήσαμε άλλωστε και με τη, να το πω και αυτό και με τα σκάλα μας, τη Δομήνικη Κουκούρη, χθες, προχθές νομίζω, τέλος πάντων, και λέω τώρα εγώ. Και το σήμερα σε βρίσκει εδώ. Σήμερα, τέλος πάντων, εδώ και κάποια χρόνια, αντιπρόεδρο του ΣΥΠ. Σε είχα ρωτήσει και δεν είχαμε προλάβει να το αναλύσουμε το πώς αισθάνεσαι, δηλαδή, ναι, ξέρω ότι αγαπούσες και αυτά, αλλά εσύ θα μου πεις πώς αισθάνεσαι που είσαι σε αυτή τη θέση και τι θεωρείς ότι από αυτήν τη θέση θα μπορούσες εσύ να κάνεις ως καινούργια πρόταση, δηλαδή αν έχεις κάποια, θα το πούμε, θα μου πεις. Κάποια τα έχουμε πει τώρα. Ναι, παίζουμε ένα ρόλο τώρα εδώ πέρα. Πρέπει να πούμε. Λοιπόν, τι να κάνουμε, θα ακούσει και ο κόσμος. Καταρχάς, δεν είχα. Εγώ, όπως είπα και την προηγούμενη ακούγεται, φορά. Ακούγεται. Ναι, γιατί μου είπαν λίγο το μικρόφωνο μπροστά. Α, ναι, γιατί μία από τις παρατηρήσεις ήταν να μιλάμε λίγο πιο δυνατά. Δεν ξέρω. Ναι, ναι, ναι. Ναι, τι, πιο δυνατά. Εγώ θεωρώ ότι. Ναι, πιο κοντά στο μικρόφωνο. Ναι, μην το πει. Α, ναι, ωραία, να μιλάω πιο δυνατά λοιπόν. Όσοι είχαμε πει την προηγούμενη φορά, εμένα. Εσύ πρέπει να μιλήσει πρώτα. Ναι. Και μου λέει ότι μιλάω και δεν είναι καλά. Εμένα ο σκοπός μου, αυτό που ήθελα ήταν να χορεύω, όπως είπα και την άλλη φορά. Έτσι. Ναι. Τώρα παιδάκι. Ότι. Ναι. Ότι ήθελα να ανήκω κάπου και να χορεύω. Ωραία. Ναι. Από εκεί και πέρα, γιατί ότι έγινα αντιπρόεδρος, ήταν μια πρόταση. Εγώ δεν το έχω φανταστεί καν. Ναι. Εγώ ναι. Ήθελα να είμαι στην ομάδα. Που θα κάνουν πράγματα καλλιτεχνικά. Ωραία, αλλά για όλα αυτά τα πράγματα χρειάζεται και κάποια οργάνωση από κάποια άτομα. Ναι. Οπότε τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση, βρίσκεις τους καλλιτέχνες εργάτες. Μπράβο. Δηλαδή η ομάδα. Ναι, όχι, απλώς λέω ότι πρέπει να τελεχώνεται από άλλα. Δεν ήρθα, δεν έλεγα, ας πούμε, όπως είπες την άλλη φορά, σκοτεινή, ότι ας κάνουμε κάτι. Ναι, αλλά σκεφτόμενοι ότι όχι, θα γίνω αντιπρόεδρος ή οτιδήποτε. Χρόνο με τον χρόνο και φεύγοντας στις παλαιότερες και ερχόμενοι οι νεότερες γενιές και τα νεότερα στελέχη κάποιων ομάδων, είναι φυσικό και επόμενο κάποιοι να φεύγουν, κάποιοι να έρχονται. Mm-hmm. Και τι ζητάει μια ομάδα, ζητάει νέες ιδέες. Ζητάει βοήθεια, οργάνωση και να υπάρχει και μια συνοχή. Αλλιώς δεν προχωράει τίποτα. Συνοχή, συνεκτικότητα και συνέχεια. Ναι. Ή μάλλον συνέχεια, συνοχή, συνεκτικότητα. Τώρα, αυτό εμείς ας πούμε. Τώρα, ανώτερια. Αυτό που είπα μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως σχόλιο. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Το άφησα στον αέρα. Ωραία, νοήτα. Ναι. Λοιπόν, οπότε. Είναι αυτό το οποίο λέω εγώ.
πώς έχουμε την ομαλή μετάβαση. Αυτό δεν θες να πεις. Ωραία. Είναι η ομαλή μετάβαση, έτσι. Αλλά για να γίνει μια ομάδα και να δέσει, πρέπει οι παλιοί να δείξουν στους νέους. Και οι νέοι. Και οι παλιοί κάποια στιγμή να φύγουν, να αφήσουν θέση τους σε εκπαιδευμένους νέους. Και το λέω εκπαιδευμένους, γιατί κακά τα ψέματα, κανείς δεν γεννήθηκε να ξέρει και κανείς. Δεν είναι σίγουρα, δηλαδή δεν μπορείς σίγουρα να τα ξέρεις όλα, κανείς δεν μπορεί να τα ξέρει όλα, ναι, δηλαδή και εγώ δεν όσο ξέρα, και να θες. Ήθελα να βοηθήσω. Έχεις τη θέληση, έχω δεν έχεις τη γνώση. Ναι, ακριβώς. Σιγά σιγά μαθαίνεις. Ωραία, δεν και μαθαίνεις από τους παλαιότερους, όπως και εμείς ναι, μάθαμε από κάποιους άλλους και έτσι, έτσι πάει η σειρά. Ναι. Και οι νέοι πρέπει να θέλουν να μάθουν. Οπότε δεν είναι παράλογο. Θέλω να σου πω ότι δεν είναι παράδοξο το ότι η Κατερίνα έγινε αντιπρόεδρος, γιατί πόσο αλλιώς θα γινόταν αν δεν ήταν η Κατερίνα και κάθε Κατερίνα που έρχεται από τα πρώτα. Από τα σπλάχνα του Σύριου. Και ποιο θα έρθει, ένα. Είχαμε και ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν απ' έξω, αλλά ναι, οι οποίοι ενσωματώθηκαν. Ακριβώς. Πάρα πολύ ομαλά και ναι, χωρίς. Χωρίς αναταράξεις, χωρίς να δημιουργούν αναταράξεις. Βγήκαμε ένα. Ναι, δέσαμε. Έτσι το δεν είναι αυτό που σε φέρνει ο άλλος κάπου, και σε, βάζει, σε ανεβάζει κάθε, και μετά του πριονίζεις την καρέκλα, έτσι. Mm. Γιατί αυτό αργά ή γρήγορα φαίνεται. Χωρίς βέβαια να, απ' την άλλη αυτό να σημαίνει ότι εμείς πατρονάρουμε την Κατερίνα ή τη Φανή, η οποία, τη Φανή Παπαδοπούλου, την γραμματέα. Σαν ομάδα ανταλλάσσουμε απόψεις, γνώμες, ιδέες, έτσι, και ο ένας συμπληρώνει τον άλλον εκεί που μπορεί, όπως μπορεί και με το στο βάθμο που μπορεί. Και όσο, εντάξει, μπορεί να αποφασίζουμε οι πέντε του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά πάντοτε ακούμε προφανώς τους δασκάλους μας, τους συνεργάτες μας. Και επίσης να πω κάτι. Είναι ομάδα. Και είμαστε και, και κάτι άλλο να πω. Ό,τι εμείς το κάνουμε. Ναι, είμαστε από, το κάτι άλλο. Το κάτι άλλο, ναι. Κάτι άλλο. Όχι, όχι. Είμαστε, κάνουμε αυτό και με το σύνολο γιατί το θέλουμε και το αγαπάμε. Ούτε υποχρεωμένοι είμαστε, ούτε έμισθοι είμαστε, ούτε διορισμένοι είμαστε από υπάλληλοι κάτι άλλο στη δουλειά μας. Ναι, και αυτό που είπες, ας πούμε, εγώ το ξεκίνησα γιατί μ' αρέσει ο χορός, αγαπάω το νησί μου και θέλω να ακούγεται μέσα από μένα το νησί μου. Το συνδύασες. Ας πούμε, η Ντίνα, που συγγνώμη να πω σήμερα χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσει, να τα εκατοστήσει προς τα Ντίνα μας. Να πω ποια είναι η Ντίνα, η Κιούση. Ήταν, ναι, είναι επίσης από τα πρώτα παιδιά της παιδικής χορευτικής ομάδας, γιατί είχαμε το κοινό, ναι. Έκλεισε ψαλίδα και μικρή μεγάλη, και τώρα μικρή, λοιπόν, μικρή, πρώην μικρή και μεγάλη, τώρα πλέον πολύ μεγάλη, εν δράση όμως. Λοιπόν, φίλη της Κατερίνας, έτσι από σένα ήρθε. Αυτό θέλω να πω, ότι μέσα από εμάς, από μένα, από εσάς, από τις ευχηθήκαμε χρόνια πολλά εμείς. Είπαμε τώρα. Δίνα την αγάπη μας και γρήγορα, ξέρεις, να είναι όλα καλά για να είσαι σε επάλξη, γιατί θα είναι, εντάξει, πόσο, 10 μέρες τώρα. Και μέσα από εμάς και οι υπόλοιποι αγαπήσαν το νησί, το χορό. Και αυτό, δηλαδή, είναι οι ξένοι συνεργολογικά, δεν είναι εκτός, οι μη φολεγάνδροι. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, και εμείς δεν είμαστε οι ντόπιοι. Να σου πω κάτι, το ξένος είναι μια περίεργη λέξη, γιατί ξένος δεν είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει και τελικά βλέπεις, αντιμετώπισε από, σε εισαγωγικά πάλι, ξένους ανθρώπους, δηλαδή απέναντι στο νησί, απέναντι στην αγάπη μας, είναι δίπλα μας, στην αγάπη μας για τον τόπο μας, είναι... Τι θες να ψωμάνε. Να σου πω, θα το πω, ας το πω, είμαι, το φέρω. Δεν θέλω να πω ότι οι ξένοι τελικά δεν είναι ξένοι. Αγαπάνε το νησί μέσα από τα μάτια μας. Αυτό είπα. Και είναι και συνδράμουν στην προσπάθειά μας. Έχει αυτό. Ξεκίνησαν σαν ξένοι. Ναι, και τελικά μόνο ξένοι. Να επιτρέπετε. Γίναμε και ομάδα. Ωραία. Ας δώσουμε λοιπόν στο ξένο στην αρχαιολογική του έννοια και να πούμε ότι είναι ξένοι αλλά όχι αλλότροι. Ότι ήρθαν και συνοδοιπορούν με εμάς, έτσι. Μπαίνουν μέσα σε αυτό το οποίο λέμε Ξύριος. Και δηλαδή να είμαστε μια ομάδα, μια οικογένεια, ένας πράγμα συνεκτικό, συνεχές. Συμπαγές που είμαστε ομάδα. Έτσι, είμαστε ομάδα. Τι είπες πριν και κάτι ήθελα να συμπληρώσω πάνω σε αυτό, αλλά φύγαμε λίγο. Τι είπες λίγο πριν, το αμέσως προηγούμενο το οποίο ανέφερες. Είπα ότι για τους παλιούς και τους νέους, αυτό έλεγα, τι να λέω. Όχι, κάτι άλλο.
Για, εντάξει, τώρα πάει, πέρασε, ήταν κάτι σημαντικό και ήθελα να πω κάτι. Και κάτι είπες εσύ, κάτι είπε κατένα και το, θα το δεν θυμάμαι τώρα. Ότι τα email που έρχονται στην ομάδα μας και τους... Εκτός από αυτό... Το πάμε παρακάτω και το θα σου όχι, ήταν σημαντικό. Και ήταν εντάξει, τώρα... Δεν ναι, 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 είμαστε τόποι, τόποι που μένουμε εκεί. Α, καλά, και αυτό με την εντοπιότητα πάλι. Είναι σχετικό. Ναι, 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 ναι. Σχετικό, γιατί ξέρω πολλούς, και το έχω ξαναπεί βέβαια, που δεν είναι τόποι τόποι, συνολικά, έτσι, ναι, και αγαπάνε πιο πολύ τον τόπο του. Και όχι μόνο τόποι, και ξένοι αγαπάνε πιο πολύ τον τόπο. Και κάνουν και πιο πολλά. Τον ξένο τόπο από τον τόπο. Δεν έχω γεννηθεί, ας πούμε, και δεν έχω μεγαλώσει Φολέγανδρο. Δεν σε κάνει λιγότερο Φολέγανδρο, όχι. Σκέψω ότι όσοι με γνωρίζουν και μιλάνε και Φολέγανδρο μου λέγανε πότε είσαι σαν. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό το έχω παρατηρήσει και εγώ σε εσένα ότι μιλάς με μια φοβερή λατρεία του Φολέγανδρο, σαν να έχει ζήσει τα μισά της χρόνια και παραπάνω στο νησί. Μου θυμίζεις αυτό τον παπά μου. Μόνο τον παπά μας, ναι. Γιατί μιλούσε πάντα, αλλά εκείνος είχε μεγαλώσει εκεί, έτσι. Μιλούσε με λατρεία, ίσως γιατί σου έχουν περάσει και οι γονείς σου. Εγώ και τα παιδικά μου χρόνια τα έχουμε περάσει εκεί. Δεν είναι από παιδιά. Ναι, αλλά σου έχουν περάσει. Τότε πηγαίναμε και μα. Ναι, και την αγάπη όμως των γονιών σου για τον τόπο σου την έχουν διοχετεύσει. Και οι γιαγιά και ο παππού. Σου έχουν περάσει ότι ναι, αγαπάμε. Μακάρι όλοι. Και οι ντόπιοι Φολεγάνδροι, να το πούμε λοιπόν έτσι, να αγαπούσαν τον τόπο του όπω αγαπά εσύ που είσαι Αθηναία Παύλα Φολεγάνδρη. Γιατί δυστυχώ και. Κοιτάξτε, εκείνο το οποίο έχω πει επανειλημμένως εγώ είναι ότι δεν καταλαβαίνω γιατί μπαίνει στην εξίσωση η εντοπιότητα με την έννοια της μόνης καρδιάς. Δηλαδή, ένας ο οποίος μένει τα τελευταία 8 ή 10 χρόνια στη Φολέγανδρο, υπάρχει, δεν ξέρω αν υπάρχει ένα, πώς να πω, αγαπόμετρο, αγαπάει τη Φολέγανδρο περισσότερο από ότι εμείς, και αναφέρω σε εμάς, χρόνια. Δεν είναι αυτό. Ήταν σημείο αναφοράς και παραμένει σημείο αναφοράς για εμάς. Ναι. Έτσι, όπως και στη δική σου οικογένεια, mm-hmm, δηλαδή, και εξάλλου, και αυτό βέβαια είναι μία παράμετρος. Και η άλλη παράμετρος είναι η εξής. Συγγνώμη, γιατί θα πρέπει η λύση, δηλαδή, να έρχεται από τους μόνιμους κατοίκους της Φολεγάνδρου, δηλαδή, ο γιατρός όταν θεραπεύει, δεν είναι ο ίδιος ασθενής για να θεραπεύσει, ενώ όχι πάντοτε. Λοιπόν, γιατί μου προβάλλεται... Το προβάλλεται το τε με αλφαγιώτα από διαφόρους. Ότι ναι, ξέρεις, τότε ήταν και στις τελευταίες εκλογές. Ναι, αλλά εγώ μένω εδώ. Ναι, αλλά εγώ. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Και επειδή μένεις εκεί, αυτό δεν σε κάνει καλύτερο γνώστη. Όχι του προβλήματος, της λύσης του. Του βιώνει κιόλας το πρόβλημα. Ναι, κοίταξε να δεις. Κι εγώ έχω πονόδοντο και εγώ καταλαβαίνω τον πονόδοντό μου. Όχι τώρα. Έτσι είμαι. Ναι, παραδειγματικά. Λοιπόν, κι εγώ έχω πονόδοντο. Και εγώ βιώνω τον πόνο και εγώ είμαι στη δυσχερή θέση. Αλλά γνωρίζω πώς να το θεραπεύσω. Όχι πάντα. Το ότι βιώνεις ένα πρόβλημα δεν ξέρεις πάρει και τη λύση. Αυτό λέω. Λοιπόν, ας μην τα συγχαίουμε, γιατί αυτή ήταν και μια εύκολη δικαιολογία, ένα εύκολο αλλά έολο επιχείρημα, το οποίο όμως δεν είδα να ισχύει και για όλους. Δηλαδή, πραγματικά, είδα αυτά τα δύο μέτρα και τα δύο σταθμά. Για εμένα, εσένα και κάποιους άλλους, ας πούμε, το ότι δεν ζούμε μόνιμα εκεί ήταν πρόβλημα. Για κάποιους άλλους... Ήταν μειονέκτημα. Ναι, πρόβλημα. Και μάλιστα μίζουν. Για κάποιους άλλους οι οποίοι και διεκδίκησαν την εκλογή και εξελέγησαν, είδαν να είναι, κατάλαβες τι λέω, έτσι. Άρα που ζουν, κοιτάξτε, ναι. Ναι, κοίταξε, ή που ζουν τελευταία χρόνια. Έλα τώρα, αυτό... Δεν χρήζει καν σχολιασμού, γιατί από που και να το πιάσει. Λοιπόν, φύγαμε από αυτό. Αλλά όταν πάντως αυτό που έχω πει και το είπαμε και στις προηγούμενες εκπομπές, είναι ότι από όσο θυμάμαι και η Κατέρινα θα το θυμάται, είναι ότι οι Φολεγάνδροι της Αθήνας είναι αυτοί που πάντα προσπαθούσαν στα δύσκολα χρόνια που δεν υπήρχαν τα κοινοτικά κονδύλια και στέλναν το εστέρημά τους για να φτιαχτούν πράγματα στον τόπο, ενώ εκείνοι μέναν στην Αθήνα και θα μπορούσαν μια χαρά να πούν ότι εντάξει, μόνο εγώ μένω Αθήνα, δεν με νοιάζει. Πότε δεν το είχαν πει οι συμπατριώτες μας όλοι που μένουν στην Αθήνα για τον τόπο τους αυτό. Σε κάθε κίνηση και σε κάθε προσπάθεια που γίνονταν από τους συλλόγους εκείνα τα χρόνια, τρέχανε όλοι να βοηθήσουν, να ενισχύσουν από το εστέρημά τους και αυτοί. Και το χέρι γιατί, και να πιάσει την τσέπη. Γιατί και οι Αθηναίοι, Παύλο Φολεγάνδρη, και το λέω έτσι για να τους διαχωρίσω από τους ντόπιους του νησιού, δεν ήταν άνθρωποι
ούτε εφοπλιστές, ούτε πολύ οικονομικά, όχι, ούτε οικονομικά ισχυροί. Ήταν οι άνθρωποι που ήρθαν στην Αθήνα για να βρουν μια καλύτερη τύχη να ζήσουν τις οικογένειές τους. Άρα του τέσσερα και ο Καματιάρηδες, άνθρωποι του Μόχθου. Αντιθέτως θα έλεγα ότι αυτοί ήταν και περισσότερο κοντά στον τόπο τους. Ναι. Φεύγανε, είχαν τον καημό που φύγαν το νησί τους, βοηθούσαν το υστέρημά τους σε κάθε κίνηση που γινόταν. Ήταν αγροκλασίες, είτε γινόταν λαχιοφόροι, είτε χορεύτηκες σπερίδες, είτε οι βασιλόπουλες. Είτε εκδρομές που κάναμε για να μαζέψουν χρήματα για να φύγουν να πάνε στη Φολέγανδο. Γιατί εδώ πέρα. Άπειρες εκδρομές και. Εκδρομές, χωρί. Τα θυμάσαι. Εσύ τα θυμάσαι. Τα θυμάμαι. Λαχιοφόροι. Παντού. Ναι, θυμάσαι. Μαζεύονταν λεφτά. Για παππούς. Και πήγαιναν στο νησί. Να πω κάτι. Ίσως οι εκδρομές. Οι τελευταίες εκδρομές. Ναι, ναι, ναι. Το θυμάμαι. Πάντως να το πω και αυτό. Οι τελευταίες εκδρομές οι οποίες έγιναν ως δράση ενός φορέα, ενός συλλόγου ήταν. Η δική μας. Ο Σύρος έκανε τελευταία. Ναι, οκ, αλλά δεν έχει να κάνει όμως. Εγώ το πιάνω από την αρχή, από το δεκαετία του 70. Εγώ το λέω από τη δεκαετία του 70 που ήρθαν οι πρώτοι Φολεγάνδοι εδώ πέρα μαζικά για να βρουν την καλύτερη τύχη. Και οργανώθηκαν και οι πρώτοι σύλλογοι. Και ο σύλλογος Φολεγάνδοι είναι και αργότερο απαρεχόμενο μέρο. Και για να βοηθήσουν τον τόπο. Μεγάλος αγώνας. Αυτό δηλαδή δεν τους έκανε λιγότερο Φολεγάνδοι. Ωραία. Που τότε κρεμόντουσαν όλοι, κρέμαγαν τις ανάγκες τους, τις ρίχναν στις πλάτες των Αθηναίων. Ναι. Θυμάμαι πολλά τηλέφωνα να χτυπούν, φορές να χτυπάει το τηλέφωνο στο σπίτι μας. Δάσκαλε, θα κάνουμε αυτό, μπορούμε να φτιάξουμε εκεί, έχει τίποτα, έχει χρήματα, έχει τίποτα. Στέρνες, δρόμους, μονοπάτια, αυλές, εκκλησίες. Εντάξει, τώρα πολύ το έργο. Ναι. Α, ναι, θυμήθηκα τι ήθελα να πω για τους Ρωμίζους. Δεν υπήρχε περίπτωση. Και όλα αυτά, έτσι, ως ανιδιοτελή προσφορά, διότι και εμείς τώρα εδώ που βρισκόμαστε σήμερα, ακόμα και σε αυτή την εκπομπή, επειδή βρισκόμαστε εδώ, το κάνουμε, το έχουμε ξαναπεί, για να δείξουμε τη Φολέγανδρο αλλού και αλλιώς. Και ούτε γι' αυτό πληρωνόμαστε, αντιθέτως, και το... Τα προγράμματά μας, έτσι, και σήμερα εσύ Κατερίνα γνωρίζω πολύ καλά ότι έχεις κάνει έναν μαραθώνιο για να είσαι έχει εδώ. Ένα πρόγραμμα. Εξαιρετικά και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί, κοίταξε, το ότι είμαστε και φίλες και συνεργάτητες και όλα αυτά δεν σημαίνει όμως ότι... Και συγγενείς. Ναι. Αυτό πίστεψέ με, είναι εκείνο το οποίο βγάζω πάντοτε εντελώς από την εξίσωση. Εγώ, πλέον. Ναι. Ασχολίαστο το περαιτέρω, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, και λέω το εξής λοιπόν. Και δεν έχουμε κανένα όφελος. Αντιθέτως, το χέρι πάλι βαθιά στην τσέπη, το τρέξιμο πάρα πολύ. Και όταν λέω όφελος, κανένα. Ούτε άμεσο, ούτε έμεσο. Εμείς θα έχουμε να διαφημίσουμε, παρεπιπτόντως, να ρίξουμε και μία διαφημίση από το ξενοδοχείο μας ή την ταβέρνα μας. Όχι, βέβαια. Όχι, ούτε επιχείρηση, ούτε τίποτα. Ναι, ακριβώς γι' αυτό. Ακριβώς. Και γι' αυτό το λόγο δεν εμείς. Και ο σύλλογος και ο Σύριος είναι μη κερδοσκοπικό σωματείο. Έλα, κέντρο λαογραφικής έρευνας. Γιατί... Είναι μη κερδοσκοπικό σωματείο. Φυσικά. Ναι, το λέει και το καταστατικό. Πρέπει να το διαβάσω πάλι. Όχι. Εμείς δεν έχουμε να κερδίσουμε τίποτα. Κάνουμε ό,τι μπορούμε να διαφημίσουμε και προβάλλουμε τη Φολέγανδρο μέσα από τις δράσεις. Όχι, δεν πάει τη Φολέγανδρο που κάνουμε την παράσταση. Κάνουμε, λέμε ότι χορεύουμε γιατί μας αρέσει. Παραστάσεις. Και για πόσο χρόνια θα χορεύουμε. Το ξεκινήσαμε από την αγάπη μας για το χώρο. Τι εννοείς πόσα χρόνια θα χορεύω. Στα 80. Και στα 90 δεν κατάλαβα. Ξέστε. Ο χορός είναι τρόπος έκφρασης, αλλά είναι και τρόπος ζωής, είναι ψυχοθεραπεία. Ναι, αλλά δεν κάναμε ένα σύλλογο για να κάνουμε το κέφι μας. Αυτό θέλω να πω. Ότι δεν είναι ότι φτιάξαμε το σύλλογο για να χορεύουμε εμείς. Τώρα βλέπεις, εδώ τώρα, και να θέλω να είμαι καλή. Καλή. Ή τέλος πάντων να δεν μπορώ. Δεν με αφήνω. Δεν σε αφήνω και γι' αυτό δεν σε αφήνω. Ωραία. Δεν το κάνω γιατί κάποια είχαμε... στιγμή. Το έχουν πει και αυτό. Ότι. Φτιάξαμε θέλουμε... ένα σύλλογο για να κάνουμε το ψώνιο μας. Ναι, και να πάμε. Λοιπόν. Α, ναι, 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 ναι αυτό και το ήξερα. Ναι, ναι. Μάθω. Κοίτα τώρα να δεις. Και λέω. Έχουμε όλη την ευθύνη. Όλο το τρέξιμο. Τρέξιμο όμως, έτσι. Ό,τι αυτό σημαίνει συνεπάγεται και προϋποθέτει. Ναι, όχι, το λέω για να το θυμίσω. Ενώ, ας πούμε, επειδή αυτό αναφέρθηκε και για μία συγκεκριμένη περίπτωση για τον Τζελεμεντέ που είχαμε. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν,
Την εκείνη περίοδο εμείς θα μπορούσαμε να πάμε να χορέψουμε αλλού. Δεν θα συγκρίνουν τις εκδηλώσεις, αν είναι σημαντικότερη. Θα πω κάτι άλλο. Εμείς παράλληλα με εκείνη την περίοδο πηγαίναμε σε ιδιωτικές σχολές επιπληρωμή και χορεύαμε παραδοσιακούς χορούς και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Συμμετείχαμε σε παραστάσεις των συγκεκριμένων σχολών, οπότε είχαμε κάνει και το ψώνιο μας. Περίμενε, όταν ας πούμε το μιλήσω και για μένα. 1994, Νέα Αθήνα, χόρεψα σε... Αυτό ήταν γεράτε. Εγώ σου λέω για την Οραστράτη, για παραστάσεις. Θέλω λοιπόν να σου πω ότι παράλληλα εκείνη την εποχή εμείς πληρώναμε για να κάνουμε το κέφι μας. Ναι, αυτό θέλω να πω. Ότι δεν περιμένουμε το κάνουμε. Και τα είχα όλα στο χέρι και όλα έτοιμα. Και δεν θα συγκρίνω εκδηλώσεις βέβαια προς Θεού. Αλλά η Αρμάτα της Πέτσας νομίζω είναι μια πολύ σημαντική εκδήλωση. Θα μπορούσαμε να πάμε, να κάνουμε διακοπές τρεις μέρες, να τα έχουμε όλα στο χέρι, να πονοκεφαλιάζουν άλλοι, να μην τρέχουμε. Τη μία φορά θυμάσαι με λιοπύρη, την άλλη φορά με βροχή και εγώ η τρελή. Γιατί δεν είχαμε και τους δασκάλους μας μαζί μας, ήταν στο μεταβατικό στάδιο τότε, γιατί να σας τρέχω εσάς τους δίσμυρους για να κάνουμε πρόβα. Ποιος έκανε πρόβα. Φορά, βροχή ήταν η δεύτερη, νομίζω, δεν ήμουν όμως, η τελευταία φορά που ήμουν εγώ στο τζελί, μετά δεν έλεξε. Τώρα δεν θυμάμαι, ήταν το 12 η βροχή. Δεν ήταν νέα όταν είχαμε πάει μαζί. Άρα το 12 πρέπει να είναι η βροχή. Α, ωραία. Ναι. Λοιπόν, εμείς είπαμε, δεν νοροδούμε προουδενός. Όλα. Εκεί. 17. Το 17 έχεις ναι. Έρθει. Είχαμε πάει το 16 το 17. Ναι, δεν είχα. Εγώ το 17. Και να πω και κάτι. Και θα τα είχαμε όλα, δηλαδή πραγματικά θα πηγαίναμε να κάνουμε διακοπές. Όχι, πώς το λένε με και στον τόπο, αγάντα, αγάντα, τρέχα, τρέχα. Γιατί, μια χαρά. Και θα έκανα και το ψώνιο μου, και με φορές και το κομμάτι μου και τις φορές. Οπότε θέλουμε λοιπόν να φύγουμε από όλο αυτό το ότι ο Σύριος... Και να μην κουβαλάω και να υποχρεώνομαι και στο Δήμο Δάφνης, γιατί εγώ θέλω να ευχαριστήσω από εδώ και τη Σουζάννα την υπεύθυνη του Βεστιατή, τέλος πάντων στο Δήμο Δάφνης, Σιμητού, για τη συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, καταλαβαίνεις, κουβαλούσα, θυμάσαι μαζί, να μαζεύουμε, μπράβο, και μετά να παίρνουμε τις φορές πριν να τις τακτοποιούμε, να... βάζουμε τα καρτελάκια, να φοράνε, να βγάζουν, να μαζεύουμε, να πλένω και πριν. Και αυτό είναι για να απαντήσουμε στο ότι δεν το κάνουμε, ο Σύριος δεν φτιάχτηκε, δεν ιδρύθηκε, για να κάνουμε εμείς το ψώνιο μας. Θέλαμε να συνεχίσουμε την προσπάθεια που είχε γίνει από το Σύλλογο Ανωμεριτών τότε με τα χορευτικά, να μην σταματήσει τότε το 1993 λόγω κάποιων άλλων καταστάσεων, να το συνεχίσουμε. Και πάνω και μέσω του Σύριου να βρούμε και τα θέματα, τα λαογραφικά θέματα της Πολεγάνδρου και της Στολίκειο. Με μια σοβαρή όμως τεκμηρίωση. Ναι. Σοβαρή. Και κάτι άλλο. Δεν θα βρεις τα μάτια σου να κάνεις έρευνα για τη Φορεσιά. Όχι, δεν αν ήθελες να κάνεις το ψώνιο όχι, γιατί να κουραστείς. Ναι, δεν ξέρω αν έχω... Δεν ξέρω, δεν έχω ευχαριστήσει τον Πάπη τον Παναγιωτόπουλο, γιατί τον κύριο Ιωάννη Θεοδωρακόπουλο, τον καθηγητή στο ΕΑΠ, τον έχω ευχαριστήσει. Ναι, και ούτε να δεσμεύω χρόνο από τον προσωπικό, από τον προσωπικό ελάχιστο ελεύθερο, γιατί εμένα αυτή δεν είναι η δουλειά μου. Δηλαδή εγώ ό,τι καταθέτω σε χρόνο, μα σε όλα αυτά... Μα δεν διαφορίζεις από αυτό. Αυτό θέλω να πω. Ό,τι καταθέτω σε χρόνο και σε χρήμα, γιατί και σε χρήμα, στο κομμάτι λαογραφία παράδοση Φολέγανδρος, δεν θα μου γυρίσει πίσω. Αντιθέτως, μειώνω τον δικό μου και επαγγελματικό χρόνο, έτσι. Το ξέρετε πολύ καλά ότι για να πάμε στον Τζελεμεντέ, εγώ και όλοι συμμετέχουν. Επειδή έχω να κάνω με τους μαθητές μου, οι οποίοι δίναν εξετάσεις και όλα αυτά, έπρεπε να κάνω ανακατατάξεις και μαζί μου να συμπαρασύρω τους μαθητές. Λοιπόν, ο Σεπτέμβριος ήταν δύσκολος μήνας. Πάρα πολύ. Αλλά έκλεισε και πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και θέλω λοιπόν να πω ότι κάθε φορά που θα προκαλούμαστε, θα απαντάμε. Γιατί εντάξει, ο καθένας μπορεί να βγει και να πει ότι θέλει. Όλα αυτά τα χρόνια έχουμε ακούσει πολλά και δεν έχουμε απαντήσει σε τίποτα. Ναι. Και τελικά είναι κρίμα να μην απαντάς, γιατί... Όχι, τελικά πρέπει να απαντάς. Ναι, είναι κρίμα να μην απαντάς. Γιατί, ναι, ακριβώς. Και τελικά, ναι, πρέπει δηλαδή... Να απαντάς γιατί τελικά... Κοίτα, επειδή εσένα είναι σχήμα λιτότητας, εγώ το λέω απερίφραστο. Έτσι. Πρέπει να απαντάς. Ναι. Να απαντάς για να γίνονται παρανοήσεις και παρεξηγήσεις, γιατί τελικά σου κρεμάνε κουδούνια που δεν σου αναλογούν. Κάθε άλλο μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, για να το κλείσουμε σε όλους το θέμα. Ωραία. Και αυτό παίρνει μπάλα και σένα, ναι, γιατί, όταν, γιατί αφού ανήκεις στο Σύριο και εσύ το ψώνιο σου κάνεις. Ναι, όχι, είναι και το... Γιατί έχουμε, κοίταξε, αυτές οι εκπομπές είναι για τον Σύριο, γιατί πρέπει να
προχωρήσουμε, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Κάνω το ψώνιο μου, επειδή μου αρέσει να χορεύω. Αγαπάς το χορό και άλλο αυτό. Αυτό είναι το ψώνιο μου. Και εγώ τον αγαπάω και αυτό τον αγαπάει. Πάρα, αλλά... δεν κάνω το ψώνιο μου. Ναι, αλλά δεν βρήκες όχημα το Σύριο, μάλλον... όχι, βρήκες όχημα το Σύριο για να κάνεις πραγματικότητα την αγάπη σου για το χώρο. Αν το κάνεις σωστά. Αν το κάνεις σωστά. Το ψώνιο μου να βγαίνω μπροστά. Ακριβώς. Επειδή... ναι. Άμα έχει ψώνια, θα έχει κάποιο να σου πει να σου κάνει τι ασωτέ, να σου πει. Δηλαδή, πραγματικά δεν έχει καμία λογική. Για σκέψου, είναι, συγγνώμη, ακούγεται λίγο ρατσιστικό, αλλά υπάρχει και γίνεται το γνωστό ανέκδοτο για το παιδί, το Ρωμά, ας πούμε, το οποίο ήταν πολύ καλό μαθητή και του λέγανε τι θα γίνει, ξέρω εγώ. Και λέει, θα παρατήσει το σχολείο, τον ρωτήσανε μετά το δημοτικό. Όχι, λέει, εγώ θα συνεχίσω γυμνάσιο, λύκειο, πανεπιστήμιο, αυτά, γιατί λέει, θέλω να σπουδάσω. Τι, να γίνω γιατρός. Α, μπράβο. Και μετά λέει, θα να βάλω και πολλά χρήματα να γίνω αυτό και αυτό. Και στο τέλος, γιατί, για να αγοράσω τη γνωστή μάρκα αυτοκινήτου, να πουλάω πατάτες. Δηλαδή, για ποιο λόγο όλο αυτό, έτσι, για να βγούμε να χορέψουμε τι, 2, 3, 4 λεπτά με τη ζυγή στο στόμα. Που δεν βγαίνουν πια μα τελείωτες πρόβες. Α, ναι, με κούραση. Ποδιών. Από το χρόνο μας, στέλνημα χρόνο, γιατί όλοι μας είμαστε πλέον, δεν είμαστε παιδιά 15-16 χρονών. Ούτε φοιτητές ούτε μαθητές. Είμαστε μεγάλοι άνθρωποι με τις δουλειές μας, με τις υποχρεώσεις μας, τις οικογενειακές, επαγγελματικές, με ελάχιστο χρόνο πια. Και από το χρόνο που δεν έχουμε, διαθέτουμε. Και δυστυχώς για μας δεν υπάρχει ελεύθερος χρόνος. Κάτι που δεν το. Δεν ξέρω, είναι που έχουν πει τα Σαββατοκύριακα μου, δεν καταλαβαίνω. Εγώ κοιτάω το ημερολόγιο. Απλά όποιο είναι έξω από το χώρο ξέρει πολλά τραγούδια να πει και όχι σίγουρα όχι χορευτικά. Και βέβαια, εντάξει, φροντίζουμε όμως ό,τι κάνουμε να το κάνουμε σωστά, φροντισμένα γιατί το κάνουμε με αγάπη. Με τελευταία την παράσταση που κάναμε στο Φολέγαν το 22. Ναι. Και όχι τα πάνω-πάνω, και τα έχω ξαναπεί έτσι το και προχείρω. Το έγινε από ανθρώπους που όλοι ήμασταν full time εργαζόμενοι και πολύ πιεσμένοι και όμως είχε ένα πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Μ' αρέσει το και όμως. Τι θα πει και όμως. Εννοείς ότι είχαμε μόνο 2 μήνες. Η αλήθεια είναι ότι εδώ μέσα γεννήθηκε. Σε 2 μήνες, εντάξει. Ούτε 2 μήνες. Εγώ τελείωσα τις δικές μου σοβαρές επαγγελματικές υποχρεώσεις. Και να το συνεννοηθούμε. Όχι. Δεν ήταν μόνο το ότι. Γιατί το αυτό θέλω να πω. Είχαμε σχεδόν έτοιμο το στήσιμο της παράστασης. Δεν ήταν αυτό. Αλλά η συνεννόηση, η οργάνωση με το Δήμο, όλα αυτά. Πόσα τηλέφωνα. Με την περιφέρεια. Ναι. Μα είπαμε, εδώ μέσα γεννήθηκε 16 Ιουλίου το βράδυ. Και στις 13 Σεπτεμβρίου παρουσιάσαμε. Και εδώ λοιπόν έρχεται αυτό που λέγαμε και είχαμε η και συλλογή πολλές... της ομάδας, η οργάνωση και η ανταπόκριση. Γιατί αν εγώ και η Φωτεινή που είμαστε, ας πούμε, ο βασικός πυρήνας, είχαμε μια ιδέα για να έχω μια παράσταση, συμφωνούσαν. Δεν είχαμε όμως συνεργάτες, γιατί και εγώ δεν έχω τον χρόνο και η Φωτεινή δεν έχει τον χρόνο και τις γνώσεις, σε κάτι Φωτεινή, σε κάτι άλλο εγώ. Βρήκαμε όμως ανταπόκριση στην Κατερίνα, στον Νίκο, στη Φανή. Σε όλους τους συνεργάτες. Ναι, αυτό είναι το. Και η ομάδα δούλεψε, ο καθένας πήρε ένα κομματάκι, το δούλεψε και το τελειοποίησε. Και μπορεί να ήταν ιδέα της Φωτεινής, αλλά δουλέψαμε όλοι μαζί. Ναι, μα δεν γίνεται. Μα αυτό είναι. Την ιδέα σου. Μα δεν γίνεται. Ανέλαβε αυτό, Κατερίνα. Ανάλαβε αυτό, Κατερίνα. Αλλά κοίταξε. Γιατί δεν μπορεί η Μαρίνα, γιατί το ξέρει καλύτερα. Γιατί η Μαρίνα από το ξέρει. Ο Μανώλης με τα λόγια χτίζει ανόητα. Αυτό. Εγώ το φαντάστηκα. Ήξερα πώς θέλουν. Ωραία. Ναι. Αλλά επί όλα. Του πρακτέου χρειάζεται να, ένα παράδειγμα. Πέρα από αυτά, εντάξει, πέσε με το διοικητικό. Πάντα, υπόψεις, μα δεν γίνεται. Όχι, δεν ήσουν ότι αυτό σκέφτηκα, αυτό θα όχι, βέβαια. Το οργανώσουμε. Παίζει ρόλο και αυτό. Η οργάνωση. Σε ευχαριστώ. Να το λέμε. Σε ευχαριστώ που επαναγνωρίζεις. Τις προετοιμασίες, γιατί... Την αλήθεια, τις αλήθειες λέμε. Ναι, ακούω τους συνεργάτες μου, γιατί όπως συνεργάτες μου και εγώ συνεργάτες τους. Δηλαδή δεν είμαι εγώ και οι συνεργάτες μου, είμαστε συνεργάτες ένας του άλλου. Και πραγματικά, να πω και κάτι εδώ. Είχα ζητήσει κάτι, να, για να δεις ότι, ας πούμε, δεν μπορείς να τα ξέρεις. Να, ας πούμε, σε κάποιο σημείο τώρα είχα πει κάτι ότι ήθελα να γίνει και μου είπε ο Θανάσης ο Άγας, το δικό μας αυτό σημαντικό κεφάλαιο, να μιλήσουμε, παιδιά δεν πήρα ούτε για τη γιορτή του ακόμα, δεν έχω πει. Για να καταλάβετε πώς είναι η χρόνη μου, τι να κάνω. Περίμενε, δεν σε πάρει, Θανάση. Και όχι μόνο, και τις μαργαρίτες, αφού πότε να πάρω, παιδιά, τα ξαναλώ. Ναι, 40 μέρες να σου πει τώρα, μετά καίγεσαι. Λοιπόν, τα έχω πει και με την εκπομπή, αν και δεν μ' αρέσει αυτό, θέλω
την προσωπική επαφή θα τα πούμε το Θανάση. Λοιπόν, και του είπα κάτι και μου λέει, ναι, κοίτα, μου λέει, εγώ ας πούμε, κάνω αυτό που θέλεις, αλλά δεν γίνεται, μου λέει, έτσι, γιατί θα βγει, α, εντάξει, το κατάλαβα, δεν γίνεται. Κάτι ανάλογο στον Περικλή τον Κατσιόνι. Μου λέει, όχι, όχι, Φωτεινή, λέει, να σου πω έτσι. Εντάξει, το ίδιο και η Ρένα, η Βραχάμ, η Ειρήνη, η Βραχάμ. Μπορεί να σκέφτομαι δηλαδή, κάτι, αλλά να μην είναι εφικτό, γιατί δεν ξέρω το τεχνικό κομμάτι. Φυσικά. Λοιπόν, μετά ήθελα στο κομμάτι εκεί της μετάβασης για το πέρασμα από μικρασία, ήρθαν φωλέον, πώς θα το δούμε στο παραστασιακό. Ναι, σκεφτόμουν κάποια πράγματα, είχα κατανοώ εγώ, αλλά πώς εγώ, επειδή θα ήμουν και στο κομμάτι αυτό, δηλαδή, από τον λόγο, από τα intermedia που είχα εκείνη τη στιγμή, από τα λόγια εκείνα, θα περάσω στο παραστασιακό. Και έρχεται εκεί τώρα η καταπληκτική Ευγενία, η Τζέισι Λουκίεβιτς, η συνεργάτη Δαφίλη, και μου είπε, Φωτεινή, να κάνεις αυτό και τα λοιπά. Λοιπόν, και βγήκε καταπληκτικό. Εντάξει, με δυσκόλεψε και το πληθυκά. Γιατί καταπληκτικό. Ναι. Α, εδώ, κοριτσιά, να πούμε και κάτι. Η παράσταση στο Μέγαρο Μουσικής, εννοώ για την πρεμιέρα στις 18 Φεβρουαρίου, το έργο «Είμαι καμία» «Είμαι καμία», έτσι, ναι, τέλος πάντων. Τώρα μου διαφέρει ακριβώς να είδα, διάβασα χωριαστικά τον τίτλο και το είχα πει και την άλλη φορά. Θα το δω ακριβώς να το πω. Λοιπόν, 18 του Φλεβάρι, 18 Φεβρουαρίου, είναι sold out. Ξεκινάει η παραστάση. Ναι. Συνεχίζουμε και πότε, ξέρετε. Ναι, νομίζω ότι είναι κάθε Κυριακή συνεχόμενα, εκτός από το τρίμερο της καθαράς Δευτέρας, λοιπόν, μέχρι και τις 24 Μαρτίου. Ναι, καλή επιτυχία, εύχομαι. Μα είναι δεδομένη, μα δεν βλέπεις, αφού σου λέω, στην πρεμιέρα δεν υπάρχει. Να πάνε καλά αυτά και τα άλλα, να πάνε και στα άλλα. Ναι, και εδώ να πω και κάτι έτσι λίγο, γιατί όταν λέω, το κομμάτι το οποίο κρατώ για μένα, είναι ότι ξέρω να διαλέγω συνεργάτες. Αυτό νομίζω ότι το κάνω καλύτερα και από τον πατέρα μας. Γιατί ίσως είμαι πιο αριστοτελικός τύπος, ξέρεις πιο αυστηρή. Λοιπόν, οπότε Κατερίνα, άξια και επάξια είσαι στη θέση την οποία έχεις. Γιατί τώρα δεν θα κάτσω εδώ να πω με λεπτομέρειες τι έχεις κάνει. Το αστείο είναι με τη μαμά σου που με ρωτάει, μα τι έχει κάνει. Αυτό. Τι έχει κάνει για το περίπτωμα να μην τα γίνει αντιπρόεδρο. Καλά. Μιλάμε τώρα για τη μαμά Ειρήνη, επίσης συνεργάτητα της εκπομπής, θα μας πεις και θα κάνει. Λοιπόν, και θέλω λοιπόν να πω ότι πόσο σημαντικούς ανθρώπους πήγαμε στη Φολέγανδρο, σημαντικούς, με την έννοια ότι είναι βαθιά γνώστες της παράδοσης, έτσι, και όχι μόνο. Συνεργάτες, ναι. Ήρθαν τους μουσικούς. Τι να πούμε, Περικλής Κατσιώτης, τον Κωνσταντίνος Γεωργουλής, Ζωή Μίλιου, Ελένη Παπαπροκοπίου, μου είπε ένας από τους δικούς μας οργανωπαίκτες μουσικούς, να το πω, και ένα πολύ καλό παιδί, έτσι, νέο παιδί, το οποίο ασχολείται με... Μου λέει, έχεις φέρει εδώ πολύ την Εθνική Ελλάδα του Σαφρόκραμα, όταν είδε ποιους κατεβάσαμε, του λέω. Γιατί όλοι αυτοί είναι και δάσκαλοι, δεν είναι. Φυσικά. Και εδώ να ξαναπούμε ότι ο Περικλής ο Κατσιώτης είναι στην παράσταση underground, έτσι, φέτος, στο Ακροπόλ, το ξαναπάμε. Λοιπόν, θα έρθουμε, Περικλή. Και λογικά πρέπει να επέστρεψε και από την Αμερική, νομίζω. Λέω λοιπόν ότι φυσικά και ο Θανάσης ο Άγας, το δικό μας αυτό μεγάλο κεφάλαιο, δεν μπορούμε να το παραγνωρίσουμε, αλλά αναφερθήκαμε στους 4 προηγούμενους, επειδή στο χώρο έχουν ένα άλλο εκτόπισμα. Ο Θανάσης ο Άγας δεν είναι ο άνθρωπος, είναι εραστής της τέχνης αυτού. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό και με αυτόν και θα το κάνουμε. Γιατί πρέπει να το κάνουμε και θεωρώ ότι μόνο ο Σύριος μπορεί να το κάνει αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα, γιατί η δάσκαλή μας, η Δομνίκη Κουκούρη, τι να πω τώρα, γουγκλάρετε να δείτε, η Τζέσι Λουκ, λοιπόν. Και βέβαια και τα παιδιά τα δικά μας, εδώ. Εδώ. Η Κατερίνα μας, ας πούμε, και στην επόμενη εκπομπή λογικά και καλά να είμαστε θα έχουμε... Τη Φανούλα. Τη Φανή. Τη Φανή, την Παπαδόπουλου. Φανούλα. Ναι. Ναι, πάλι ποτέ Φανούλα, τώρα κυρία Φανή Παπαδοπούλου, τη γραμματέα του Σύριου. Οπότε, η Κατερίνα μας, η οποία έφτασε, είπαμε, ήταν το χορευτικό μου ζευγάρι. Για πες λοιπόν, κορίτσι μου τώρα, μιας και επάξια έχεις τη θέση αυτή και επειδή δούλεψες και πάρα πολύ και δουλεύεις πάρα πολύ,
Να σε ρωτήσω πρώτα απ' όλα, τι ετοιμάζετε τώρα με το Σύριο, κάνετε κάτι, ετοιμάζετε κάτι, έχετε προγραμματίσει κάτι? Πολλά ετοιμάζουμε, αλλά λίγα λέμε ακόμα. Μ' αρέσει όταν αυτό το χειρίζεσαι. Εξαιρετικά. Ναι, είμαστε στα σκαριά. Όταν δεν είναι κάτι επίσημο ανακοινωθεί, δεν ανακοινώνουμε. Ναι, δεν είναι ακόμα ανακοινώσιμο. Θέλουμε να κάνουμε πολλά που δεν γίνονται όλα μαζί. Ναι, κάτι ξέρω. Θέλει οργάνωση. Σιγά σιγά θα μπουν όλα. Δεν σας φοβάμαι. Σιγά σιγά θα μπουν όλα σε μια σειρά. Και θα όταν ανακοινώσουμε. Και όταν, είναι κάτι έτσι. Ξεκινάτε τώρα κοντά, έχετε κανονίσει να ξεκινήσετε τα μαθήματα, πρόβες? Εννοείται. Τι να κάνω? Κάνω την ερώτηση, να απαντήσω. Λοιπόν, ναι, οι πρόβες ξεκινάνε νομίζω την άλλη Τετάρτη. Την άλλη Τετάρτη. Αυτή που προσέχετε με θεπόσια. Ακούτε, ξεκινάμε. Α, όχι, τώρα αυτή την Τετάρτη, σωστά, σημαίνει Παρασκευή. Την Τετάρτη, στις 7 το πρωί ξεκινάμε. Ξεκινάμε, ετοιμαστείτε. Ναι, και εδώ να πω ότι η Μαρίνα θα πει βέβαια και τις εκπομπής όλα αυτά και η Κατερίνα, να πω ότι είμαστε ανοιχτοί, μπορείτε να έρθετε, να μας ενταχθείτε στους κόλπους, στην αγκαλιά, στην ομάδα του Σύριου. Εγώ λοιπόν θα πω ότι την εκπομπή μας την ανεβάζουμε μετά το ροϊό. Πέρασε η εκπομπή, ανεβαίνει στη σελίδα μας στο Facebook Φορέκαντος Παραλλήλου. Και όχι μόνο, και στο YouTube, στο κανάλι του NSTV Live. Η επικοινωνία σας μαζί μας είναι και μέσω της σελίδας μας στο Facebook και μέσω του email μας folegandrosekparallelou@gmail.com. Άλλη μια φορά. folegandrosekparallelou@gmail.com. Και επίσης όσοι θέλουν να ενταχθούν στους κόλπους του Σύριου και στη χορευτική ομάδα μπορούν να δηλώσουν τη συμμετοχή τους κατά που σε βρίσκει στη σελίδα του Σύριου. Σελίδα του Σύριου, Facebook και Instagram. Ναι. Ναι. Σύριος Φολεγάνδρου. Ωραία. Εκεί πέρα λοιπόν μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή ή να μας ρωτήσετε και να σας απαντήσουμε για τυχόν απορίες που έχετε. Μπορείτε να έρθετε. Επίσης και στο Φολεγάνδρου Παραλίου @gmail.com μπορεί κάποιος να στείλει email και να δηλώσει συμμετοχή. Το έχουμε ανοιχτό. Ή στα προσωπικά μας, ή σε προσωπικό μήνυμα σε εμάς. Αν δεν το πούμε, και αυτό μπορεί να γίνει. Και αυτό γίνεται. Εντάξει. Και με κάποιους θα επικοινωνήσω μέσα στο Σαββατοκύριακο για να ενημερώσω. Γιατί έναν τώρα. Γιατί... η αλήθεια είναι ότι είχαμε και κάποια έτσι. Πώς να το πω. Όχι, δεν δυσάρεστα. Εντάξει, όχι και ευχάριστα. Εκτός προγράμματος γεγονότων. Ναι, δηλαδή να. Αυτά είναι πάντα μέσα στη ζωή. Ναι, τα οποία κρατούν κάποια από τα μέλη της ομάδας λίγο πίσω. Αλλά θα. Εντάξει. Να, είπαμε για την Τίνα μας, έτσι. Να τα εκατώσετε και τα καλά και τα καλά, δυσάρεστα αλλά και τα καλά. Έτσι, μία αλλιώς, έτσι δεν πάει. Έτσι πάει, έτσι πάει. Βέβαια, περάσανε αυτό που δεν είπαμε και θα πούμε τώρα μιας που μιλάμε για σχολές και σχολεία, να πούμε ότι προχτές ήταν η σχολική εορτή των τριών ιεραρχών. Είναι το θέμα παιδεία, είναι φλέγον αυτές τις μέρες στην επικαιρότητα. Τα σχολεία είναι φλέγονται, στην κυριολεξία, όπως λέγαμε, ο Μεσόγειος φλέγεται. Καταλήψεις, πανεπιστήμια, κινητοποιήσεις, μεγάλο θέμα. Ήταν ένα θέμα που το συζητήσαμε και που είχαμε πει σε προηγούμενη εκπομπή ότι θα το συζητάγαμε. Και καταλήφθηκε, λέει αυτή η παιδιά. Ναι, όχι, να ξέρει, ναι, έχει τροποποιηθεί. Δηλαδή, είναι καταλήφθη αργία, αλλά είναι μία ημέρα κατά την οποία υποτίθεται ότι έχει συνηθίσει. Εκκλησιασμό, Μαρίνα, εκκλησιασμό, αλλά πλέον... και μετά κάποιες εκδηλώσεις αφιερωμένες στους τρεις ιεράρχες και μετά θα συνεχίσει το λόγιο. Τέλος πάντων, έχουν... διαφωνώ για πολλούς λόγους, γιατί... για πολλούς λόγους. Θεωρώ ότι από μία ημέρα δεν χάθηκε και ο κόσμος και επειδή πλέον έχουμε μία πολυπολιτισμική κοινωνία, κάποιοι οι οποίοι δεν είναι όχι μόνο Ορθόδοξοι, ούτε καν Χριστιανοί, δεν πειράζει. Εάν δεν πάνε στο σχολείο, δηλαδή γιατί να υποχρεωθούν είτε να απέχουν είτε να μην συμμετέχουν, όπως και να το δούμε. Γιατί είναι δύσκολο και για τα παιδιά να. Το καλύτερο. Μα δεν συμμετέχουν. Μα δεν συμμετέχουν, αλλά με το να μην πηγαίνει στο σχολείο. Όχι στο μάθημα στο θρησκευτικό συμμετέχουν. Φυσικά. Έτσι. Αλλά από την άλλη, το να μην τιμούμε και τους τρεις ιεράρχες. Εντάξει, εγώ τώρα θεωρώ ότι αυτή η μέρα έπρεπε να παραμείνει όσο είχε.
ο εκκλησιασμός, εντάξει, την προηγούμενη, είτε την ίδια ημέρα, για όσο. Ή, να σου πω κάτι, εγώ θα είχα και την άλλη προτάση. Εκείνη την ημέρα να γίνεται ο εκκλησιασμός για τα παιδιά, τους χριστιανούς Ορθοδόξους, και να πηγαίνουν στην εκκλησία και μετά να επιστρέφουν, δηλαδή, αν θέλει. Αλλά επειδή και αυτό ακόμα, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να το δούμε ως υποχρεωτικό, αλλά υποτίθεται όταν είσαι χριστιανός Ορθοδόξος, τέλος πάντων, ή την προηγούμενη, ή καθόλου, και να τους αφήσουν αυτό τον χώρο, μάλλον τον χρόνο και τον χώρο, να πάνε εάν θέλουν εκκλησία. Και να γίνουν, ή να γίνουν και κάποιες εκδηλώσεις. Δηλαδή αυτό το τελικά δεν έγινε, δεν γίνονται και δεν γίνεται τίποτα. Όχι, τους ουσίες δεν γίνεται τίποτα. Τέλος πάντων. Και απλά μιλάνε για τους τρεις ενάρχες. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω από κανένα παιδί δικό μου να γίνει κάτι τέτοιο. Ναι, δεν κάνω τίποτα. Εντάξει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αλλά θα το εξετάσουμε πάλι από την πλευρά της Φολεγάνδρου, το θέμα παιδεία εκπαίδευση. Σε επόμενη εκπομπή, αν όχι στην επόμενη, στη μεθεπόμενη. Αναλόγως στους καλεσμένους μας. Ναι, γιατί, ναι, προφανώς. Γιατί θα το πιάσουμε από την αρχή, από αρχαιοτά των ετών, όπως είπα εγώ, για το πώς είναι η παιδεύση, η παιδεία, η εκπαίδευση, με κάθε πτυχή της έννοιας, στη Φολέγανδρο, στον χώρο Φολέγανδρος. Θα τα πούμε. Θα πούμε και άλλα πράγματα θα πούμε, θα το πιάσουμε από τόσο παλιά. Γι' αυτό λέω ότι αυτά εμείς, ναι. Μα λοιπόν, αυτό είναι ότι με το Σύριο, και αυτό ο κομμάτι του Σύριου είναι, γιατί όλα αυτά είναι κομμάτι της ιστορίας, παύλα λαογραφίας, παύλα παράδοση του νησιού μας. Δεν μπορείς λοιπόν να είσαι μόνο στο χορό. Ο Σύριος δεν είναι μόνο ο χορός, το κέφι μας, το γλέντι μας, να μην το πω αλλιώς. Ούτε μόνο η μουσική, ούτε κάνω λαογραφία πηγαίνοντας λίγο μόνο, από εδώ και λίγο από εκεί. Ούτε μόνο ασχολούμαι με, ούτε μόνο η φορεσιά, ούτε μόνο ο χορός, ούτε μόνο η μουσική, ούτε μόνο το φαγητό, ούτε μόνο οι τεχνικές, παραδοσιακές τεχνικές διάφορες, ούτε ο τρόπος που χτίζονται τα σπίτια στη Φολέγανδρο, είναι όλα μαζί. Το καθένα χρόνια και όλα μαζί. Αυτό είναι η λαογραφία και η παράδοση της Φολεγάνδρου. Και αυτό είναι και το κομμάτι που θέλει ο Σύριος να διαφυλάξει. Ακριβώς. Και τον χώρο. Και εδώ πέρα τώρα. Ναι, θες να πεις κάτι. Ωραία. Και εδώ τώρα λοιπόν να δεις. Και από την άλλη, επειδή βλέπω και το τονίζω αυτό, το τονίζω γιατί οι αλεξιπτωτιστές των χώρων ενοχλούν. Γιατί κάνουν ζημιά, βλάπτουν. Και κάποιοι θα έπρεπε να γνωρίζουν τα όρια τους και να μην καταπιάνονται με πράγματα τα οποία ακριβώς δεν γνωρίζουν. Γιατί εκτίθενται. Καθώς έτσι το βγαίνουν μπροστά και εκτίθενται και με άλλο τρόπο. Και κοίτα λοιπόν τώρα ανάμεσα στις άλλες διδαχές του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, ακούστε αυτό, πως δε θράσος είναι το θάρρος για αυτά που δεν πρέπει να τολμά κανείς. Άρα και για όσα έχεις άγνοια δεν πρέπει να τα τολμάς, γιατί τότε δεν είσαι θαραλέος, είσαι θρασής. Λοιπόν, αυτό το είχα εδώ πέρα και ήρθε και έδεσε πολύ ωραία τώρα. Λοιπόν, και μου άρεσε. Είναι και άλλα εδώ πέρα που θα μπορούσαν να υποθούν, αλλά εμένα. Να, και εδώ, και αυτό δεν είμαι όσα είπα πριν. Ο ευεργετημένος πρέπει να θυμάται το καλό που του έκαναν. Ο ευεργέτης όμως, καθόλου. Έτσι, είπα εγώ. Θες να πεις κάτι άλλο εσύ. Όχι, όχι, εγώ αυτά είναι ναι. Και το άλλο, ότι μη θέλεις να πεις, λέει, με τα λόγια, αλλά με τα έργα. Μισώ τη διδασκαλία που δεν συμβαδίζει με την πολιτεία σου. Εγώ το είπα λίγο αλλιώς πριν, με ένα λεκό του. Ανανόλυς, έτσι. Ωραία. Εντάξει. Και το αφήνω εδώ. Κατερίνα, στον Σύριο πίτα κόβετε, κάτι θα κάνετε, έχετε πει κάτι. Θα κόψω, δεν θα κόψω. Να μην κόψω μια πίτα. Αλλά δεν μας είπε ο πρόεδρος ότι θα έχει το φλούριτο. Ναι, δεν μας είπε. Αυτό σας το έχω έκπληξη. Το έχω σκεφτεί. Το έχω λοιπόν. Δεν πρέπει να ρωτήσω κι εγώ. Θα το ακούσετε εκεί. Να πω κάτι. Ότι την πίτα μας δεν ξέρω
αν θα είναι δηλαδή το διοικητικό συμβούλιο, χορευτική ομάδα, συνεργάτες, σίγουρα δεν ξέρω. Δεν προλαβαίνουμε. Αχ, νιώθω πολύ άσχημα. Δεν προλαβαίνουμε να οργανώσουμε μια ανοιχτή εκδήλωση. Θα είναι με προσωπικές προσκλήσεις κάποια άτομα. Ναι, λίγο σε στενό. Ναι. Σε στενό συλλογικό κύκλο, ναι. Στην οικογένεια του ΣΥΡΙΖΑ. Θα γίνει στον χώρο όπου κάνουμε και τις πρόβες μας, για τα μαθήματα τέλος πάντων. Θα την ανακοινώσουμε την επόμενη εβδομάδα. Ναι. Δεν θα είναι αυτή την εβδομάδα, πάλι μάλλον την επόμενη. Όχι, όχι, γιατί θα έχουμε αυτή την εβδομάδα απουσίες από ό,τι φαίνεται. Επειδή έχουμε μέλη της ομάδας τα οποία έχουν κάποια θέματα. Υγιές και τα λοιπά, οπότε θα το κανονίσουμε να είμαστε όλοι. Θέλουμε να είμαστε όλοι, γιατί ξεκινάμε και... θα το δούμε αυτό. Έτσι το σπίτι σκόβουν μέχρι το Πάσχα, έτσι όπως το έχουν κάνει πια. Οπότε εντάξει. Η αλήθεια είναι, πλέον. Οπότε, ναι. Λοιπόν, για πες μας λοιπόν, Κατερίνα, η επόμενη μέρα του Σύρου. Εντάξει, μέχρι εδώ, όπου σας χρειάστηκαν πήγατε και μόνοι σας πήγατε και μία μακρά πορεία και μας τα είπατε και τα είδαμε. Τώρα εγώ βγαίνω από τα παπούτσια. Λοιπόν, ναι, κάτι το ναι. Ναι. Η επόμενη μέρα. Πώς, δηλαδή τι να περιμένουμε από το Σύριο, κάποια πράγματα δηλαδή. Έχουμε πολλές προτάσεις, να κάνουμε πολλά πράγματα, ωραία πράγματα. Ναι. Θα λύσετε μια ενδιαφέρεια, θα κάνουμε πράγματα. Τι άλλο. Συνεργασία, προβλέπετε κάποιες συνεργασίες με άλλους φορείς, δηλαδή έχετε συζητήσει σε επίπεδο να συνεργαστείτε με άλλους συλλόγους, σωματεία και τέτοια. Αυτά. Ναι, εγώ. Με τη τσιγκέλη θα βγάζει. Ναι. Δεν μαρτυράει. Θα τη βάλουμε πράσινα να μα φτάνει. Θα σε περάσουμε φάλαγγα. Πέστε. Ναι. Πέστε, πέστε. Αν δεν είναι κάτι, είπαμε και πριν. Ναι. Αν δεν είναι κάτι. Ωραία. Έχουμε πολλές προτάσεις από διάφορους φορείς. Σε σκαλιά όλα. Ωραία. Όταν είναι κάτι ανακοινώσιμο, θα τα πούμε όλα. Ωραία. Θα ήθελα να μα τα πει λοιπόν. Να ρωτήσω μόνο κάτι τελευταίο. Θα είναι μόνο στο πλαίσιο κάποιας, ας πούμε, μουσικοχορευτικής παράστασης, κάτι, δηλαδή θα δούμε μόνο κάτι σε μουσικοχορευτική παράσταση να περιμένουμε, ή θα είναι και κάτι πέραν τούτου, δηλαδή και κάτι άλλο εκτός από αυτό. Θα είναι δηλαδή μόνο μουσική χορό, θα δούμε μουσική χορό, τραγούδι, κάτι παραστασιακό. Η τελευταία μας παράσταση που το διάστησε πριν ήταν μόνο μουσικοχορευτική. Μάλιστα. Άρα να περιμένουμε να υπάρχουν και. Να έχει και το θεατρικό στοιχείο μέσα, το ρόλο, αυτό. Και θεατρικό και πολλά άλλα. Ωραία. Μάλιστα. Ακούγονται πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Καλά να είμαστε και να τα υλοποιήσουμε. Γιατί όχι. Και εσύ να αντέχεις για να τρέχει. Αυτό είναι απειλή. Κάπως πολύ. Αυτό είναι απειλή. Λοιπόν, ωραία. Και τώρα για πες μας για την άλλη σου, ας το πούμε, ιδιότητα. Για το άλλο κομμάτι της εργασίας σου. Πόσες ιδιότητες έχω. Έλατε. Θα πεις πώς σε λέει η πρόεδρος του Σύριου. Πώς σε αποκαλεί. Όχι, θα το πει μόνη της. Πες πρόεδρος Σύριου, πώς να αποκαλείς. Πολυεργαλείο. Εγώ δεν τα λέω. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι, πρόσεξε τώρα, εδώ να πούμε και αυτό. Επειδή είπες πριν για το ψώνιο και το κομμάτι μας και το ναι, ναι, γιατί... πολλές φορές ξέρω ότι εγώ βάζω, ξέρεις, το δάχτυλο στα σημάδια των καρφιών, επί τον τύπο των ήλων. Λοιπόν, ξέρω πολύ καλά ότι κάποιοι μπορεί να σε έχουν αντιμετωπίσει και ως μια γραφική, ως έλα μωρέ η Κατερίνα, καλά αυτό έχουν πει και... Λοιπόν, δεν έχουν ιδέα. Καλύτερα να μην φορές, ναι, καλύτερα. Ότι και καλά, εντάξει τώρα, Κατερίνα. Και έπρεπε κάθε φορά να τους λες και να τους ξαναλες για το Σύριο, εντάξει. Αυτό θεωρώ ότι έγινε μέχρι πέρυσι, οπότε και είδαν, εντάξει. Γιατί αν δεν υπάρχει ένα... Εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό, είναι εκ του αποτελέσματος. Έτσι, κρίνοντας. Οπότε... Ωραία. Όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Γιατί πρέπει να δικαιολογήθηκε και να εξηγεί. Ναι, αυτό. Έπρεπε όμως να το πω. Έπρεπε να το... Η Κατερίνα έρχονταν σε αυτή τη δύσκολη θέση να εξηγεί και να... Για να μην παρεξηγείτε, να εξηγείτε για να μην παρεξηγείτε, γιατί κανείς δεν ενδιαφέρθηκε στην ουσία να μάθει ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Όχι, οι ερωτήσεις είχαν απαξιωτική χρειά. Ναι, και ποιοι είστε. Και ποιοι είστε και τι κάνετε αυτά. Και τελικά όλοι έχουν κοντή μνήμη, γιατί όπως είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή, δεν μπορεί από το 92-31 χρόνια, τώρα 32, να δραστηριοποιούμαστε. Και έχουμε δραστηριοποιηθεί και στο νησί
και να λένε δεν σας ξέρουμε. Ναι, και εδώ θα πει και κάτι πριν. Και είναι αυτό που λέγαμε και σε προηγούμενη εκπομπή, ότι δυστυχώς για όλους αυτούς είμαστε και πολύ νέες να θυμόμαστε και αρκετά μεγάλες να έχουμε αυτό ποιος μας πιέζει. Αυτό είναι μια δική μου ρίσκη. Και εμπειρίες και μνήμες και γνώσεις. Μπορεί το 93-30 χρόνια πριν αυτή που είναι τώρα 40 δεδομένες να ήταν 10 χρόνια και μην δίναν σημασία στα γεγονότα που γινόντουσαν στα τεκτενόμενα γύρω τους. Και οι 30 άριδες αγέννητοι. Ναι. Αγέννητοι, όμως γίνανε. Και εμείς είμαστε εδώ για να τα θυμίζουμε. Να δηλαδή, δεν μπορεί να σκαντάρει να σου λέει ποιο είσαι εσύ, μα δεν είσαι αγέννητο στον κύριο Παπαδόπουλο. Η Κατερίνα χόρευε στο πλατεία του κριτικού. Και να πω κάτι, να το πω όπω είναι. Ναι. Όχι στο πλατεία. Για να μαζέψουμε χρήματα για να κάνουμε κάτι στη βολή. Λοιπόν, να πω και το εξή, έτσι όπω το λέω δηλαδή. Είμαι πολύ μεγάλη για να ξέρω πολλά και αρκετά νέα ακόμα για να τα θυμάμαι, ναι. Ακόμα, για να τα θυμάμαι όλα. Για μένα δεν έχει πάθει κάτι σχάρι, δεν έχει θυμάσει τίποτα. Κάτι άλλο ήθελα να πω όμως. Ήταν σημαντικό αυτό το οποίο ήθελα να πω. Αυτό ήταν. Να είδες και θα έρχομαι τώρα. Αυτό είσαι και το λες. Τι ήθελα. Όχι, λέγαμε ότι να εξηγείται και να μην παρεξηγείται, λέγαμε την Κατερίνα, ότι ζητούσε πάντα να εξηγεί σε όλους για το Σύριο και να την ρωτάνε και να την απαντήσει. Για να βρει τι δύσκολε θέσει, να προσπαθεί να βρει. Ναι, θυμήθηκα. Όχι, ναι, αλλά. Ναι, εντάξει. Κοίτα, επειδή ξέρουμε γιατί γίνονται αυτέ οι ερωτήσει και είναι εκ του πονηρού, γι' αυτό. Λοιπόν, και έρχομαι τώρα εδώ να πω ότι είχα και μία τηλεφωνική επικοινωνία. Να, είδε ένα. Με. Δεν ξέρω, θα πω το όνομα, θα το γράψω, θα μου πει αν θέλει να το πω. Και είπαμε ότι. Να μην αναφέρω το όνομα, ε. Όχι, ακόμη. Ωραία, να μην το δώσω κι αυτό. Λοιπόν, με, ναι, με ένα πολύ, πολύ σημαντικό φίλο άνθρωπο και δικό μας φίλο, και ο οποίος μου είπε, καταξιωμένο στο χώρο, ο οποίος μου είπε από όλο αυτό και ήταν πολύ τιμητικό να το ακούω από το στόμα του, ότι από όλο αυτό κρατάω ότι γνώρισα εσάς, για εσένα εμένα, αλλά και για το, έτσι, αυτά τα οποία έχουμε πει εδώ, και θα έρθει και στην εκπομπή. Μπορεί να κάνει. Γιατί την εκπομπή έχουμε πολλά. Ναι, δεν, ναι, σε ρώτησα αν θα το πεις, αλλά είπες όχι. Εσύ αρνήθηκες να κάνεις. Ναι, ναι. Είπα, θα έχουμε πολλά. Πολλές εκπλήξεις. Δεν χρειάζεται να δίνουμε. Έτσι. Όχι. Και ίσως και κάποιο εξωτερικό γύρισμα με αυτό. Ναι, ίσως να είναι λίγο πιο άνετο εκεί πέρα. Θα το δούμε. Σε άλλο χώρο θα τα πούμε αυτά. Και με τον οποίο. Έτσι. Ναι, αυτό, αυτό είναι το. Τον οπέρατε. Ναι. Ναι. Στο χέρι τον κρατάς. Τον κρατάς στο χέρι. Ναι. Φωτιστής. Ναι. Τα πάντα όλα. Ναι, έχουμε. Μπούμον. Όχι, κάτσε, έχουμε και τον Άρη. Ο οποίος είναι καλός στο φωτισμό. Εντάξει, σας παρακαλώ, είναι ο σύγχρος της Τζέις της Δουγκή. Ναι, είναι κορυφή. Ντροπή, Μαρίνα. Γεια σου, Άρη, καλησπέρα. Ο καθένας το παρακαλώ. Αυτό που λέγαμε. Αυτό το οποίο λέγαμε πριν. Και να πω λοιπόν ότι θα τα δούμε όλα αυτά. Και είπαμε κάποια πράγματα. Α, και από εδώ να στείλω και ένα μήνυμα σε έναν επίσης φίλο της εκπομπής και επίσης σημαντικό άνθρωπο του χώρου, ο οποίος μου ζήτησε κάτι. Θα το στείλω και σε μήνυμα. Μου ζήτησε να τον βοηθήσω σε κάτι. Ίσως να καταλαβαίνετε για ποιον πρόκειται. Πάλι να μην πω το όνομα. Μην το γράφει, μην θα το πει. Ωραία. Ναι. Να μην το πω το πάλι, έτσι, όχι, όχι. Ωραία. Ναι, έτσι, γιατί ξέρω, πρέπει να προφυλάσσουμε τα νότα μας, τι να ναι, κάνουμε, ναι. Γιατί καλο, είμαστε καλοπροαίρετοι και, ναι, ναι. Ναι, ναι. Λοιπόν, μου ζήτησε κάτι, για κάτι το οποίο τον απασχολούσε, το βρήκα. 99% το βρήκα και θα του στείλω σε μήνυμα προσωπικό και θα του το πω. Εκείνος ξέρει ποιος είναι. Μου πήρε λίγο περισσότερο χρόνο, αλλά έψαξα πολύ, αλλά νομίζω ότι κατά 99% το βρήκα και επιτρέψτε μου να, εντάξει, να αποκαλύψω τις πηγές μου, αλλά αυτές τις πηγές τις έχουμε εγώ, εμείς, ο Σύριος. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Τώρα θα μας πεις και για την άλλη σου ιδιότητα, λοιπόν, Κατερίνα. Ποια πόλη. Με τη μαμά Ειρήνη στην κουζίνα. Πες κάποια πράγματα γι' αυτό. Είπαμε να μαγειρέψουμε, η μαμά
Που μαγειρεύει ωραία. Ναι, είναι παραδοσιακά, φωλεγανδρίτικα. Παραδοσιακά, φωλεγανδρίτικα και ωραία. Και ναι. Ωραία, ναι, είναι και αυτό. Δεν το λέω από θέμα. Όχι, όχι, το ξέρουμε. Υπόλοιποι. Όχι, συγνώμη, το ξέρουμε. Να το ξαναπώ ότι ξέρω να διαλέγω συνεργάτη. Αλήθεια τώρα, όσο και αν την αγαπά, πιστεύει ότι θα την βάζαμε εδώ, αν δεν εγώ. Και ξέρουμε ότι μαγειρεύει ωραία. Το έχουμε δοκιμάσει. Και χαρά μα και τιμή μα που δέχτηκε βέβαια. Με εργαστεί για τι αγιέ τη. Το συζητώ. Κακά τα ψέματα και άλλες συμπατριώτισσες έχουμε και αυτή τα ερέσματά σου και είναι καλά, πολύ καλά. Και ζητώ τη συνταγή, πότε δεν μας τη δείχνουν, ξέρεις, για κάποια παραδοσιακά. Ενώ η μαμά σου είναι... Δεν είναι. Η μητέρα μου και την πάρει τηλέφωνο, τη ρωτήσει, θα σου πει. Ναι, το ξέρω. Ναι, ναι. Δεν είναι. Ανοήτως και ακατανοήτως αυτό, διότι είναι και το χελικό, όπως έλεγε η δουλειά μας. Και αυτό έχει και μια λογική θερμοκρατία. Ακόμα και θερμοκρασία. Του χεριού του καθενός μας, γιατί από άνθρωπο, από άτομο σε άτομο διαφέρει. Και αντιληπτική για την ικανότητα και όταν ας πούμε λες και ένα ζυμάρι μαλακό, πόσο μαλακό είναι έτσι. Για εσένα και πόσο για μένα. Ναι, μπαίνει το υποκειμενικό στοιχείο πάρα πολύ έντονα, παιδιά, γιατί στις παραδοσιακές συνταγές, όσο πάρει, υπάρχουν αυτές οι εκκρεσίες, όσο πάρει, όσο σηκώσει. Είναι ένα μαλακό, ναι, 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 ναι. Πώς θεώρησες το σφυρό, πώς θεώρησες το σφυρό. Λοιπόν, οκ. Οκ, είπα, εντάξει. Με τον οπερατέρ, πάρα. Οπότε θα να πάρει. Να τον πιάσει. Να τον πιάσει, δεν πειράζει. Και νομίζω από. Σε μερικέ. Σιγά-σιγά. Ναι, είστε από μέσα στην επόμενη εκπομπή, θα έχουμε τα πρώτα βιντεάκια. Επειδή. Ναι, έχουμε παραδοσιακά, ωραία. Ωραία. Το επόμενο είχαμε πει για μακά. Το επόμενο τα γεμπόμαστε μόνο εμεί. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν έχουμε την δυνατότητα να φέρουμε ζωντανά ελέσματα. Όχι, εννοείται. Στο βιντεάκι. Θα φαίνεται ότι μετά το δοκιμάζουμε. Φυσικά αυτό θέλουμε. Α, σας έχω νέα. Θα κάνετε κι εσείς σαν αυτό το μμμμ. Να σου πω όμως. Ναι, αλλά ακούστε τώρα τι μου είπε. Όχι, θα είναι ηλικινό όμως. Θα είναι ούτως ή άλλως. Κι όμως, εμένα μου είπε ότι ειδικά για τις μακαρόνες θα μας στείλει. Αυτές τις μακαρόνες, ναι. Έτσι. Και σου έχω πει και. Κάνει ωραίες. Θα δείξουμε βιντεάκι που τις τρώσεις και κάνω μετά. Όχι, όχι, δεν θα γίνει έτσι. Η Κατερίνα ξέρει πώς θα το κάνουμε, αλλά δεν θα το πούμε ούτε στη Μαρίνα τώρα, γιατί είμαστε στον αέρα. Θα σου πω πώς θα γίνει. Εγώ θα φάω μακαρόνες. Θα φας, κράτα αυτό. Τελείωσε. Ότι θα φας μακαρόνες. Λοιπόν, και εκείνο το οποίο... όλα καλά? Ναι, όλα καλά. Ωραία. Και εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι ήδη έχουμε μια καταπληκτική συνταγή, ήδη έχει γίνει... Αλλά αυτό θα γίνει για το Πάσχα. Κάποιες συνταγές θα μας αποκαλύψεις ή θα μας αφήσει για έκπληξη? Όχι, προδοσιακές, φωλεγαμίδες και συνταγές. Ωραία. Νομίζω τα λέει όλα. Όλα και τίποτα. Οπότε, to be continued. Βέβαια. Stay tuned και τα λοιπά. Ναι. Μείνετε συντονισμένοι, μας χάσετε. Ωραία. Κάποια που δεν είναι τα φημισμένα, κάτι τα, που... Τα που όταν μας προ... ναι, αυτά ναι. Που είναι πολύ διαφημισμένα. Για περίμενα να μας πει, τι, για πες το αυτό, αυτό πρέπει να ακουστεί. Ότι δεν είναι αυτά τα φημισμένα, δηλαδή αυτά τα ματσάτα κλασικά, δηλαδή φωλέγαμε σε ματσάτα. Δεν είναι μόνο τα ματσάτα, έχουν πάρα πολλές ωραίες συνταγές. Αυτό. Έτσι. Αυτό. Το βλέπετε, έχω με το μικρόφωνο και κουβέντα. Εγώ τα λατρεύω τα ματσάτα, το συζητώ. Ναι, εντάξει. Έτσι. Ναι. Μόνο εγώ δεν τρώω. Αλλά. Οκ, είναι και άλλα. Αλλά είναι και άλλα και άλλα και άλλα ερέσματα. Και η μητέρα μου είναι παραδοσιακή, δηλαδή η εποχή εντελώς. Κανονικά. Ναι. Ναι. Αχ, τέλει. Ναι, πολύ ωραία. Ωραία. Αυτό είναι υπόσχεση και δέσμευση. Ωραία, αλλά αυτό το ξέρω. Λοιπόν, και βέβαια στην εκπομπή θα ενταχθεί και η στήλη των αναμνήσεων, έτσι, από τη Φανή την Παπαδοπούλη, θα τα πούμε στην επόμενη εκπομπή. Πιστεύεις ότι θα μπορέσεις να είσαι και στην επόμενη εκπομπή μαζί μας ή... Την επόμενη θα είναι λίγο δύσκολο. Λίγο, ναι. Ωραία, θα δούμε μήπως την κάνουμε μεθεπόμενη την εκπομπή με τη Φανή για να συναντηθούμε όλοι μαζί, θα δούμε. Δεν θα μπορεί όμως η Φανή. Ωραία, τώρα θα κάνουμε την επόμενη εκπομπή και θα δούμε. Να είμαστε καλά. Ναι, το παίζουμε πάλι. Και κάποια στιγμή και όλες μαζί. Γι' αυτό το όλες μαζί ψάχνουμε. Και όχι όλες, και όλοι. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν να είχαμε και τον κύριο Μάτσικα μαζί μας, όλο το Συμβούλιο του Σύριου, αλλά ναι, θα δούμε. Εδώ πέρα θα χωρέσουμε. Πολύ χώρο. Ναι. Αυτό που πρέπει να βάλουμε στο αλλά εδώ έχει μία άλλη... Συγγνώμη. Έχει μία άλλη στιγμή υπομπή. Δηλαδή, θέλαμε να παρουσιάσουμε το αύριο του Σύριου, τη συνέχεια. Την ιδέα του Σύριου. Την ιδέα του Σύριου. Το πρόγραμμα του Σύριου. Και τέλος πάντων να λύσουμε και κάποιες παρανοήσεις και παρεξηγήσεις. Και απορίες. Και απορίες, ναι. Για το Σύριο. Που όλοι τι,
ποιος, τι είναι αυτό, υπάρχει, δεν υπάρχει. Υπάρχει, εδώ είμαστε και θα μας δείτε. Και θα πούμε και για το όνομα μία τελευταία φορά. Όχι εδώ, όχι τώρα, όχι σήμερα. Έχει να κάνει και με την Χρυσοσπηλιά, θα πούμε και για τη λατρεία. Πρέπει να το αναφέρεις και το Σύριο. Συνεχώς, ναι. Για τη λατρεία του Απόλλωνα και της Αρτέμιδος. Με έχουν ερωτήσει και εμένα. Για τη Σύριος, μου το έχεις πει. Απλώς θεωρώ ότι δεν μπορούσα να το πω τόσο καλά. Τόσο καλά, να εξηγήσεις ακριβώς. Να το εξηγήσω. Κανένα πρόβλημα. Γι' αυτό καλό είναι να το πούμε και αυτό. Ωραία. Να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό, γιατί μπορεί, θεωρώ μπορεί να μην το είπα και πολύ σωστά. Ωραία. Θα το κάνουμε τόσο καλά, έτσι. Τόσο αναλυτικά. Σαν μάθημα, θα γράψει και διδασκαλίας. Ναι. Θα το εξηγήσω πάρα πολύ καλά. Για μία και τελευταία φορά. Ας καθίσουμε την εκπομπή για να εντάξει. Για μία ακόμη φορά, αλλά θα είναι η τελευταία. Ναι. Γιατί δεν είναι η πρώτη φορά. Για μία ακόμα. Α, δεν είπα το ακόμα. Για μία ακόμα και τελευταία φορά. Ναι. Εντάξει. Ξέρω πότε οι ερωτήσεις είναι γνήσιες. Και. Οπότε είναι ρητορικές και εκ του πονηρού. Ρητορικές θεωρώ. Όχι. Εκείνος ο οποίος τη θέτει την ερώτηση, τη θεωρεί ρητορική. Δεν ξέρει την απάντηση, νομίζω ότι την ξέρει. Αλλά και εγώ λοιπόν θα τη θέσω την ερώτηση ρητορική. Ποιος είναι ο Σύριος, και λέω ρητορική και θα την απαντήσω κιόλας εγώ. Σε επόμενη εκπομπή. Ίσως την επόμενη με τη Φανή την Παπαδοπούλου. Ναι, για να λύσουμε και αυτό, να το κλείσουμε εκεί. Οπότε, εγώ εδώ θα καληνυχτήσω, αλλά πριν θα μου επιτρέψετε να στείλω τα χρόνια πολλά, γιατί σε λίγο θα αλλάξει και εγώ, σε ένα πολύ δικό μου άνθρωπο, τον φίλο μου και όχι μόνο, τον θεωρώ και τον Γιώργο τον Καραλή, είναι ο σύζυγος της Ανθής της Κυλισμανή, έχει γενέθλια, αύριο. Αύριο. Θα κατοστήσει, Γιώργο. Και να τα χιλιάσει. Και θέλω από εδώ να τους ευχαριστήσω, γιατί αυτά τα δύο παιδιά, με τον τρόπο τους, με όθησαν να ξαναμπω σε όλο αυτό και να αποφασίσω να πω ναι και στην πρόταση του Παναγιώτη του Κωνσταντινίδη. Καλησπέρα, Παναγιώτη, κουμπάρε Παναγιώτη. Καλησπέρα, Μαρία. Και καλησπέρα, Μαράκη. Και να βρεθούμε μπροστά από τις κάμερες και να πάρουμε αυτό το βήμα και να κάνουμε όλα αυτά τα οποία λέμε, κάνουμε και θα πούμε και θα κάνουμε. Γιατί είχα δεύτερες και τρίτες σκέψεις, έλλειψη χρόνου και όχι μόνο. Την καλησπέρα μου, την αγάπη μου, τους ευχαριστώ και θα μιλήσουμε. Λοιπόν, από εμένα, καλό βράδυ, εδώ, καληνυχτίζω. Θα τα πούμε την επόμενη Παρασκευή. Από εδώ, από τη συχνότητα του NSTV Live και το Φολέγανδρος εκ Παραλίνου. Και από μένα καλό βράδυ, καληνύχτα, καλό Σαββατοκύριακο, καλή αντάμωση την άλλη Παρασκευή. Κατερίνα μου, κάνεις αποφώνηση και κλείνουμε με σένα. Έτσι. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια, καλές παραστάσεις, καλές συνεντεύξεις, όλα καλά. Και σε πολλά θα σε δω από αυτά. Και πολύ χορό. Εννοείται. Ναι, χορέψτε γιατί χανόμαστε. Και χαρείτε γιατί χανόμαστε. Παπούτσια μιλήσατε. Ξέρετε τι δεν είπαν. Να, μόνο αυτό και θα μου σε πάνε εκπομπή. Ότι, ναι. Για τη βία, την εγκληματικότητα. Αυτό στα. Ναι, για τα σχολεία. Θα το πούμε στην επόμενη εκπομπή. Γιατί το να βλέπεις μικρό παιδί να σκοτώνει γλάρο. Αυτό είναι. Με έναν τρόπο βάναυσο, βάρβαρο. Αυτό τρομακτικό. Είναι μεγάλο το θέμα. Θέλει πολύ δείχνει, πολύ. Και δείχνει. Και σε προειδεάζει και προμηνύει. Την αλωτρίωση. Και είναι κακά τα μαντατά. Όχι, άστο. Και βέβαια και εκτέλεση. Συναντάμε με. Θα πούμε, δεν αυτό δεν θα κάνει. Ναι, τέλος πάντων. Χόρεψε για την αγκαλιά. Ό,τι μπορά ο Μόρες. Και θα τα πούμε. Έτσι. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σα.